Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση σε αυτό το συνέδριο και να δώσω και εγώ τα συγχαρητήριά μου, γιατί πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραίες και οι προηγούμενες συνεδρίες που παρακολούθησα και έτσι με αυτόν τον τρόπο δίνεται η ευκαιρία, επιτέλους θα έλεγα, στους Έλληνες επιστήμονες που ασχολούνται με την παχυσαρκία να βρεθούν μαζί και να συζητήσουν αυτό το τεράστιο θέμα που και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να του δώσουμε μια προτεραιότητα, όπως ανέφεραν όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές σήμερα. Μέσα στα επόμενα 10 λεπτά θα προσπαθήσω να πω κάποια πράγματα για τις κατευθυντήριες οδηγίες σε ό,τι αφορά την διατροφική ή θεραπευτική αντιμετώπιση, όπως το λέμε, η διατροφική θεραπευτική αντιμετώπιση της παχυσαρκίας και να πω δύο λόγια για την ομάδα εργασίας που αυτή τη στιγμή δουλεύουμε τις οδηγίες αυτές, τις κατευθυντήριες οδηγίες για τη διατροφική θεραπεία της παχυσαρκίας στους ενήλικες, στα πλαίσια των κατευθυντήριων οδηγιών της ομάδας που έχει οργανώσει η Συμμαχία και που φυσικά θα υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες για όλες τις διαφορετικές ενότητες, αλλά εμείς δουλεύουμε το κομμάτι της διατροφής. Με στόχο ακριβώς αυτό που λέμε στα αγγλικά να κάνουμε ένα consensus document, έτσι, το οποίο θα είναι χρήσιμο σε φορείς χάραξης πολιτικής και στους επαγγελματίες υγείας. Οι οδηγίες αυτές βασίζονται στις οδηγίες, τις αντίστοιχες οδηγίες που έχουμε στον Καναδά, αλλά και τις ευρωπαϊκές, προσαρμοσμένες στην ελληνική πραγματικότητα. Και θέλω λίγο να μιλήσω για την Ευρώπη και το τι ακριβώς συμβαίνει και τις ευρωπαϊκές οδηγίες, γιατί θεωρώ ότι είναι σημαντικό για να καταλήξουμε και σε κάποια συμπεράσματα. Μιλήσαμε για την ΕΑΣΟ, να πω δύο λόγια και για τον ΕΦΑΤ, European Federation of the Association of Dietitians. Έχουμε εδώ και τον αντιπρόεδρο, τον κύριο Ρίσβα. Εγώ είμαι chair στο ESDN Obesity και από το 2016 και μέχρι σήμερα έχουμε κάνει πάρα πολλές έρευνες σε όλες τις χώρες της Ευρώπης για να δούμε αν υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες και να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με τους επαγγελματίες υγείας και πώς βλέπουν αυτές τις κατευθυντήριες οδηγίες και την έλλειψή τους ή την ανάγκη τους. Και θέλω λίγο να μείνω σε μερικά συμπεράσματα. Αυτή είναι μια δημοσίευση που βλέπετε του 2021 που έχει σαν τίτλο Dietetic Management of Obesity in Europe, Gaps in Current Practice. Γιατί θέλαμε τελικά να δούμε ποια είναι τα κενά, ποιες είναι οι ανάγκες, ποιοι είναι οι στόχοι τελικά. Και υπάρχουν διαφορές μεταξύ των χωρών. Και έχει ενδιαφέρον να σας δείξω εδώ έτσι, σε αυτή τη διαφάνεια ότι στα αποτελέσματα που είχαμε μεγάλες διαφορές στους στόχους της απώλειας βάρους, από 5% έως 15%. Το λέμε λίγο, επιτρέψτε μου να σας πω σαν καραμέλα αυτό, αλλά είναι τελείως διαφορετικό το 5 από το 15 και τελείως διαφορετική η πολιτική που πρέπει να ακολουθηθεί ή, αν το θέλετε, η θεραπευτική αγωγή για να επιτύχουμε τον ένα ή τον άλλο στόχο. Είχε ενδιαφέρον ότι περίπου το 50% αυτών που ρωτήσαμε μας είπαν ότι ενδιαφέρονται. Να ξεκινήσω να πω ότι ένα 80-90% φυσικά είχαν σαν στόχο την απώλεια βάρους σε ένα υπέρβαρο και παχύσαρκο ασθενή. Είχε ενδιαφέρον όμως ότι μόνο το 50% μας είπε ότι όταν έρχεται ένας παχύσαρκος ασθενής, πέρα από την απώλεια βάρους, ενδιαφέρεται και για τη βελτίωση της υγείας του και την αντιμετώπιση των υπολείπων παθήσεων. Το τρίτο που είχε ενδιαφέρον είναι ότι περίπου πάλι ένα 50% μας είπε ότι ενδιαφέρεται για αυτό που ονομάζουμε βελτίωση της ποιότητας ζωής, που όλοι ξέρουμε ότι πρέπει να είναι ένας στόχος. Και τέλος, ένα 10% μας είπε ότι ενδιαφέρεται για αυτό που λέμε monitoring, για την παρακολούθηση, που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Έρχεται ο ασθενής μας, χάνει κάποια κιλά, δεν το βλέπουμε για κάποιο διάστημα, ξανά έρχεται πάλι με διπλάσια κιλά από αυτά που έχασε. Και τέλος πάντων, αυτή η παρακολούθηση, αυτό το weight loss maintenance που λέμε στα αγγλικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα αυτά σας τα λέω για να σας πω ότι υπήρχε, τουλάχιστον έτσι στις έρευνες που κάναμε, είδαμε ότι υπήρχαν πολλά διαφορετικά δεδομένα, πολύ διαφορετικοί στόχοι. Έτσι, το 2023 κάναμε τη δημοσίευση αυτή που. Είναι για πρώτη φορά η πρώτη προσπάθεια που κάνουμε στην Ευρώπη να μιλήσουμε για medical nutrition therapy for the management of overweight and obesity in adults. Οι οδηγίες αυτές είναι μια συνεργασία του European Association of the Study of Obesity που ακούσατε πριν και του European Federation of the Association of Dietitians, του EFAD. Μια και ο χρόνος είναι έτσι σύντομος, είναι ένα open access document, μπορείτε να το κατεβάσετε και να το διαβάσετε. Είναι οδηγίες για τους ενήλικες και έχουμε τις αντίστοιχες οδηγίες και για τα παιδιά, τα οποία βέβαια εντάξει, συζήτησαμε πολύ σήμερα και δεν θα μπω καθόλου σε αυτή την ενότητα. Απλώς θέλω να πω μερικά βασικά σημεία, γιατί το θεωρώ λιγάκι αυτή τη συζήτηση που κάνουμε για τα προαπαιτούμενα και το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε, όπως πολύ σωστά είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, την παχυσαρκία πλεύωσα νόσο πιο συστηματικά. Έτσι, είπαμε όλοι λοιπόν οι ομιλητές ότι αποτελεί μια χρόνια υποτροπιάζουσα ασθένεια, χαρακτηρίζεται από μη φυσιολογική υπερβολική συγκέντρωση λιπόδου ιστού και αποτελεί κίνδυνο για την υγεία. Τώρα, η διατροφική θεραπεία, και επιμένω στον όρο θεραπεία, γιατί ακριβώς μιλάμε για νόσο,
θα πρέπει να προσφέρεται, και αυτό το ακούσαμε προηγούμενους ομιλητές, σε όλους τους Ευρωπαίους, και θα προσθέσω τώρα και τους Έλληνες πολίτες που ζουν με παχυσαρκία. Άρα είναι μια ανάγκη για όλους τους πολίτες. Και όλοι μαζί πρέπει να δουλέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Και θα πρέπει να εφαρμόζεται από εκπαιδευμένους διαιτολόγους, φυσικά, εφόσον μιλάμε για διατροφική θεραπεία, στα πλαίσια όμως, και αυτό το είπαν όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές, μιας διεπιστημονικής ομάδας. Κανένας δεν πρέπει να δουλεύει μόνος του. Θα πρέπει να στοχεύει, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, αυτό που λέμε το take-home message, στη βελτίωση της υγείας και όχι μόνο στις αλλαγές στο βάρος. Πρέπει δηλαδή όλοι οι επαγγελματίες υγείας να καταλάβουμε ότι δεν στοχεύουμε μόνο στην απώλεια βάρους ή στη μείωση του δείκτη μάζας σώματος ή ακόμη και στην αλλαγή της σύνθεσης σώματος, αλλά επίσης στη βελτίωση της υγείας. Αρκετές λοιπόν διατροφικές παρεμβάσεις, όπως αναφέρουμε στις ευρωπαϊκές οδηγίες, και θα είναι ακριβώς και τα ίδια μηνύματα και στις ελληνικές οδηγίες που ετοιμάζουμε, αποδεικνύονται αποτελεσματικές. Έχουμε πολλές αποτελεσματικές διατροφικές παρεμβάσεις. Και για τη θεραπεία της παχυσαρκίας και για τις συνοσυρότητες. Τώρα, κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό, και αυτό έχει μεγάλη σημασία και στα πλαίσια της εκπαίδευσης που λέγαμε πριν, θα πρέπει να παρέχουν εξατομικευμένες παρεμβάσεις. Γνωρίζουμε, για παράδειγμα, ότι ο θερμιδικός περιορισμός, δηλαδή οι δίαιτες όπως λέμε περιορισμένων θερμίδων, είναι αποτελεσματικές για μια βραχυχρόνια μείωση βάρους. Αλλά χρειαζόμαστε εναλλακτικές παρεμβάσεις που βασίζονται σε συγκεκριμένα διαιτητικά πρότυπα, που βασίζονται στη γνώση και στην ποιότητα των τροφίμων και σε αυτό που ονομάζουμε mindfulness στα αγγλικά και το μεταφράζουμε ενσυνειδητότητα, και θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη όλα αυτά για αυτό που ονομάζουμε μακροχρόνια συμμόρφωση ή μακροπρόθεσμη συμμόρφωση. Έχουμε πάρα πολλές δίαιτες, έτσι, όπλα στη φαρέτρα μας, όπως λέω πολλές φορές στους φοιτητές μου. Δεν θα τις αναφέρω, κάποιες από αυτές σίγουρα τις ξέρετε: μεσογειακή διατροφή, χορτοφαγική διατροφή, δίαιτα DASH, Nordic Diet, δίαιτα χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη και πολλά άλλα. Έχουμε αρκετά δεδομένα πλέον, και αυτό είναι το καλό, αυτό που λέγαμε τα evidence-based data. Έχουμε αρκετά δεδομένα πλέον ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σχετίζονται με τη βελτίωση της μεταβολικής υγείας, και έχει ενδιαφέρον αυτό, με ή χωρίς αλλαγές στο σωματικό βάρος. Άρα μπορούμε να έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα, παράδειγμα, με μια μεσογειακή διατροφή στη ρύθμιση του διαβήτη. Ένα παράδειγμα. Ή ξέρω εγώ με τη δίαιτα την χορτοφαγική. Προηγουμένως η προηγούμενη μιλήτρια αναφέρθηκε πολύ στο θέμα της διατροφικής αξιολόγησης, και θα συμφωνήσω οπωσδήποτε ότι είναι η βάση. Εγώ πάντα ξαναλέω ότι αν δεν κάνουμε μια σωστή διατροφική αξιολόγηση, δεν μπορούμε να κάνουμε μια σωστή θεραπεία. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για τη διατροφική αξιολόγηση, ισχύει γενικότερα για την αξιολόγηση του ασθενούς μας. Καλή αξιολόγηση σημαίνει καλή θεραπεία. Και θέλω να σας δείξω μερικές δημοσιεύσεις πάλι από την ΕΑΣΟ. Οι περισσότερες από αυτές είναι σε συνεργασία με τον ΕΦΑΤ. Συνήθως οι συγγραφείς είναι και στις δύο ομάδες, όπου έχουμε systematic reviews και μετααναλύσεις και για συγκεκριμένες δίαιτες. Δηλαδή έχουμε προχωρήσει αρκετά, και αυτό το θεωρώ σημαντικό για τα προαπαιτούμενα που συζητάμε σήμερα, όχι μόνο στα guidelines, στις κατευθυντήριες οδηγίες γενικότερα για την διατροφική αντιμετώπιση ή τη θεραπευτική διατροφή, όπως θέλετε να το πούμε, για το υπέρβαρο και την παχυσαρκία, αλλά και ανασκοπήσεις και μετααναλύσεις και guidelines για συγκεκριμένες δίαιτες. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε ένα systematic review για τη δίαιτα που είναι πολύ χαμηλή σε θερμίδες και είναι κετογονική, η very low ketogenic diet. Και τώρα την προηγούμενη εβδομάδα έγινε accepted στο Beastie Facts μια καινούργια δημοσίευσή μας, πάλι από την ίδια ομάδα την ευρωπαϊκή, η οποία αφορά τους ασθενείς που είναι υπέρβαροι και παχύσαρκοι με καρκίνο. Αλλά έχουμε προχωρήσει αρκετά στο να έχουμε δεδομένα, να προτείνουμε, να δώσουμε στους επαγγελματίες υγείας εργαλεία, αν το θέλετε, που τι θα κάνουν? Θα εξατομικεύουν την αντιμετώπιση. Αυτό που είπατε πριν, όχι χάσε 5%, όχι χάσε 5 κιλά, θα κάνεις αυτή τη δίαιτα, αυτή τη διατροφική θεραπεία, όταν ανήκεις σε αυτή την κατηγορία και είσαι αυτός ο συγκεκριμένος ασθενής που έχει αυτό το πρόβλημα. Άρα λοιπόν αυτά το θεωρώ πολύ σημαντικά και θέλω να κλείσω με κάποιους προβληματισμούς για το μέλλον που αφορούν τα βασικά επώδια στην εφαρμογή όλων αυτών που λέμε. Όλοι μαζί σήμερα, νομίζω ότι είπαμε λίγο πολύ στο τέλος της μέρας τα ίδια πράγματα, ότι όλα πάρα πολύ ωραία αυτά, αλλά ερχόμαστε να τα βάλουμε στην πράξη και βλέπουμε έλλειψη εργαλείων και πόρων, οικονομικών και ανθρώπινων πόρων. Και όλοι πρέπει να δουλέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Τι βλέπουμε? Δυστυχώς έλλειψη συνεργασία μεταξύ ειδικοτήτων. Και βλέπουμε και έλλειψη συνεργασίας μεταξύ διαφόρων φορέων της πολιτείας. Το είδαμε και στις προηγούμενες συνεδρίες. Πρέπει όλοι μαζί να καθίσουμε επιτέλους σε ένα τραπέζι. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι πολλές φορές βλέπουμε και σύγκρουση συμφερόντων. Και δεν θα πω περισσότερο σε αυτό.
ακόμα και σε πολιτικές, μεταξύ μιας αγροτικής πολιτικής ή μιας άλλης πολιτικής τροφίμων. Και τέλος, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μιλάμε και για ατομικές θέσεις, πρωτοβουλίες, παραδοσιακές πεποιθήσεις. Δηλαδή, έχουμε ένα ασθενή απέναντί μας που πολλές φορές έχει έλλειψη κινήτρων. Διαφορετικά ενδιαφέροντα. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα πάρουμε υπόψη μας και ένα από τα προηγούμενα στρογγυλά τραπέζια αναφέρθηκαν πάρα πολύ στις ανισότητες. Και το θεωρώ επίσης πάρα πολύ σημαντικό να το τονίσω και εγώ. Είπε ο κ. Μανιός για τις μεγάλες διαφορές που έχουμε και το έχουμε δει και εμείς στο πρόγραμμα COSI που τρέχουμε για την Ελλάδα, ότι έχουμε μεγάλες διαφορές στον επιπολασμό της παχυσαρκίας ανάλογα με το επίπεδο εκπαίδευσης και το εισόδημα. Και όλα αυτά έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία και με αυτό θέλω να κλείσω, με τη συμμόρφωση. Διότι όσο πιο χαμηλότερο είναι το επίπεδο εκπαίδευσης και και εισοδήματος, τόσο χαμηλότερη είναι και η συμμόρφωση. Και τόσο τι συμβαίνει, εγκαταλείπτεται η παρέμβαση. Άρα με αυτό το τελευταίο θα σας ευχαριστήσω.